Η φωτοδυναμική θεραπεία, ή αλλιώς Low Level Laser Therapy, αποτελεί μια καινοτόμο μέθοδο αντιμετώπισης πολλαπλών δερματικών νοσημάτων. Γίνεται χρήση 4 χρωμάτων, 4 μήκων κύματος, του κόκκινου, του μπλε, του πράσινου και του κίτρινου. Κάθε έχει διαφορετική δράση και ενεργοποιεί ουσίες μέσα στο δέρμα που δίνουν τα μέγιστα αποτελέσματα με βάση το πρόβλημα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Το κόκκινο αποτελεί μια εξαιρετική μέθοδο για νεοκολαγονογέννηση, αναγέννηση επιδερμίδας και αντιμετώπιση προβλημάτων γύρανσης της επιδερμίδας, φωτογύρανσης ή άλλου είδους προβλημάτων αναζωογόνησης. Το μπλε αποτελεί μια καλή αντιμετώπιση, μια καλή μέθοδο αντιμετώπισης για προβλήματα ακμής, με έντονη αντιφλεγμονώδη δράση. Το πράσινο έχει έντονα καταπληκτικές ιδιότητες, ενώ το κίτρινο εμφανίζει αντιδυματική δράση και βοηθάει στην αποξήρανση βλαβών στο αρχικό στάδιο προβλημάτων του δέρματος, όπως ο λίπης. Από την άλλη μεριά, με τη βοήθεια ιοντοφόρησης και σωνοφόρησης, στοχευμένου του περίφου και ηλεκτρικού πεδίου, επιτυγχάνουμε μέγιστη διείσδυση δραστικών συστατικών, τα οποία εκμεταλλεύονται στο κατάλληλο σημείο από τα κύτταρά μας για να δώσουν το μέγιστο αποτέλεσμα στη θεραπεία μας. Και όλα αυτά γιατί κάνουμε ό,τι μπορούμε για να σας δώσουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Με τη βοήθεια των πιο σύγχρονων μέσων που μας δίνει η ιατρική τεχνολογία, υπάρχει δυνατότητα μιας τεράστιας γκάμας θεραπείων με βάση τις ανάγκες της εκάστοτε πελάτης σας. Από έναν καθαρισμό σε βάθος, αναζωογόνηση, λεμφική αποτοξίνωση και ενυδάτωση με τη βοήθεια μηχανημάτων, όπως το Hydra Facial και το Jet Peel, μέχρι την αντιμετώπιση αγγειακών βλαβών και δυσχρωμιών ή καφεκυλίδων με τη βοήθεια του Nd:YAG, του IPA, έως πιο πραγματικές ιατρικές θεραπείες για την αντιμετώπιση της ανέμακτης βλεφαροπλαστικής με τη βοήθεια του PXR και εντατικές θεραπείες νεοκολαγονογέννησης με λέιζερς όπως το CO2 Fractional. Υπάρχει δυνατότητα επίσης επιλογής για την αντιμετώπιση των ρητίδων έκφρασης με το Botox ή για αναπλήρωση του χαμένου όγκου με τα εμφυτεύματα ιαλουρονικού οξέως, μέχρι και το lifting effect που μπορούν να προσδώσουν νέες θεραπείες με νήματα PDO ή COX. Όλα αυτά για να δώσουμε για οποιοδήποτε πρόβλημα την καλύτερη λύση και να σας αφήσουμε ικανοποιημένες στο μέγιστο βαθμό. Το Derma Laser Aesthetics διαθέτει ένα άρτια εκπαιδευμένο και καταρτισμένο προσωπικό. Είμαστε πάντα στη διάθεσή σας, με κατανόηση, ευγένεια και διακριτικότητα για την καλύτερη εξυπηρέτησή σας. Για την αντιμετώπιση της ανεπιθύμητης τριχοφυλλίας, η ιδανικότερη μέθοδος ιατρικής θεραπείας αποτελεί το λέιζερ αποτρίχωσης. Ο Αλεξανδρίτης θεωρείται το gold standard όσον αφορά τα λέιζερ αποτρίχωσης, δίνοντας μια ημιμόνιμη μείωση στην πυκνότητα τριχοφυλλίας με εξαιρετικά αποτελέσματα χωρίς παρενέργειες. Από την άλλη μεριά, για την αντιμετώπιση του τοπικού πάχους και της κυταρίτιδας, εξαιρετική θεραπεία αποτελεί η χρήση των ραδιοσυχνοτήτων. Το Vaiora είναι ένα υπερσύγχρονο μηχάνημα, το οποίο δίνει με ανώδυνο τρόπο τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα, με μείωση των περιττών πόντων, μείωση της όψης του φλοιού πορτοκαλιού και σύσφυξη με λιποσυρρύπνωση ταυτόχρονα. Για να εντείνουμε τα αποτελέσματα αυτής της θεραπείας, χρησιμοποιούμε τη λεγόμενη infrared therapy, δηλαδή τη χρήση υπέρυθρου φωτός, το οποίο αυξάνει με τη σειρά του τον καταβολισμό των λιποδών κυττάρων, επίσης βελτιώνει τη μέγιστη απορρόφηση των δραστικών λιπολιτικών και συσφυκτικών προϊόντων με τη χρήση της ενέσιμης και μη μεσοθεραπείας, ενώ παράλληλα βελτιώνει και την κυκλοφορία αιματική και λεμφική αποτοξίνωση. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε το μέγιστο του αποτελέσματος σε λιγότερο αριθμό συνεδριών.